Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Από την φιλόξενη συχνότητα του Ράδιο 1D και την εκπομπή Τοπική Κοινωνία, καλησπερίζουμε σήμερα και καλοδεχόμαστε τον κύριο Ελευθεριάδη, τον Ευρυβιάδη Ελευθεριάδη, γραμματέα Πασόκ πρώτης Περιφέρειας Θεσσαλονίκης, φυσικό και συνάδελφο φροντιστή. Κύριε Ευρυβιάδη, καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Σήμερα προφανώς θα συζητήσουμε και για την πολιτική ζωή του τόπου, αλλά και για το Πασόκ ειδικότερα. Ό,τι θέλετε. Θυμάστε το τέταρτο συνέδριο του Πασόκ του 1996 και τον Μιχάλη τον Χαραλαμπίδη? Ήμουνα πολύ μικρός, ήμουνα πρώτη ηλικίου, αλλά τα παρακολουθούσα. Και για να σας προλάβω, παρότι ήμουνα πρώτη ηλικίου, να ξέρετε τότε ήμουνα υπέρ του Κώστα Σιμίτη στον εκλεγή, σε αντίθεση με τις οικογενειακές παραδόσεις. Οπότε θυμάμαι, γιατί ήμουν από τους μαθητές που διάβαζαν τα νέα τότε όταν τα παίρναμε μετά το σχολείο. Παρακολουθούσα τις πολιτικές εξελίξεις, μου άρεσε να διαβάζω. Τότε λοιπόν σε εκείνη τη σύγκρουση, τη συγκλονιστική μεταξύ, θα το εκμεταλλευτώ αυτό που μου είπατε, τη συγκλονιστική σύγκρουση Σιμίτη-Τσοχατζόπουλου για το ποιος ακριβώς θα είναι ο επόμενος πρωθυπουργός της χώρας. Ουσιαστικά αυτό ήταν το διακύβευμα του συνεδρίου και μάλιστα για πάρα πολύ λίγο ο Τσοχατζόπουλος δεν πήρε την πρωθυπουργία της Ελλάδος. Εντάξει, τότε δεν πήρε την προεδρία του Πασόκ. Το θα γινόταν πρωθυπουργός είναι μια σχετική έννοια, γιατί θα πηγαίναμε σε εκλογές. Κανείς δεν ξέρει τα αποτελέσματα. Είχε σχεδόν αιτιώδη συνάφη ότι αν θα έπαιρνε το συνέδριο θα έπαιρνε και την πρωθυπουργία. Έτσι. Δηλαδή, νομίζω ότι κάποιες φωνές εσωτερικές τότε λέγανε ότι ο Σιμίτης θα παραιτούνταν για πρωθυπουργός αν δεν έπαιρνε και το κόμμα. Ισχύει αυτό, το είχε δηλώσει και ο ίδιος τότε. Άμα δεν είμαι πρόεδρος, θα παραιτηθώ. Υπήρχαν τότε και γιουχαίσματα, υπήρχαν τότε αντιδράσεις. Τα θυμάστε? Πολύ καλά. Ναι. Εγώ είμαι μεγαλύτερος από εσάς, δυστυχώς. Δεν έχω τα νιάτα σας, οπότε τα θυμάμαι. Θυμάμαι και τον Μιχάλη τον Χαραλαμπίδη τότε να κάνει μια συγκλονιστική ομιλία και να λέει πράγματα τα οποία όταν τα ξανακούμε σήμερα με προβληματίζουν πάρα πολύ για την ευστοχία τους στο σημερινό χρόνο, στη σημερινή πολιτική συγκυρία. Αν θυμάστε τότε ο Χαραλαμπίδης είχε προβλέψει με ακρίβεια φοβερή την οικονομική κατάρρευση της Ελλάδος το 2010. Είναι δεδομένο ότι κάποιοι άνθρωποι μπορούσαν να έχουν έτσι, όχι μια προφητική, γιατί πρακτικά δεν είναι προφήτες, μπορούν να διαβάζουν την πραγματικότητα και να αναλύουν τα δεδομένα περισσότερα από τους άλλους. Δυστυχώς οι άνθρωποι οι οποίοι είναι μάντις κακών ειδήσεων και που βγάζουν τον κόσμο από την καλοπέρασή του, δεν γίνονται σε εκείνη την χρονική συγκυρία, άμα θέλουμε, έτσι θειασότες και να αρχίσουν να τους βλέπουν με καλύτερο μάτι. Αυτούς αρχίζουμε πάντα τους μνημονεύουμε με πολύ μετά Χριστόν. Δηλαδή τώρα τους μνημονεύουμε, το τότε νομίζω ένα μικρό κομμάτι το αποδεχόταν όλο αυτό. Αντιθέτως εκείνο το συνέδριο εγώ βλέπω το Προεδρείο να προσπαθεί να τον συγγύσει, δηλαδή να του κόψει χρόνο. Βεβαίως δεν ήταν μάντης, είχε αυτό που εμείς στις θετικές επιστήμες το ξέρουμε, είχε την σοβαρή σύνδεση αιτίου αποτελέσματος. Έτσι, ναι, γι' αυτό δεν υπάρχουν μάντις. Μάντις κακό είναι περιφραστικό. Και σε αυτό το σημείο θέλω να πω ότι το τόνισε ο άνθρωπος, δεν είπε κάτι το οποίο είναι κρυφό, είπε ότι στο Πασόκ ο κόσμος δεν ξέρει ούτε από που έρχεται ούτε που θέλει να πάει. Αν θυμάστε χαρακτηριστικά στην αρχή της ομιλίας του είπε πρέπει να συμφωνήσουμε τι θέλουμε. Το κρίνω πολύ επίκαιρο. Επίκαιρο δεν ξέρω αν είναι, αλλά ξέρετε τα δεδομένα του 96 όταν απευθύνεσαι σε ένα Πασόκ του 45% και σε μια κοινωνία η οποία έχει δημιουργήσει άλλες συνθήκες ζωής, είναι πολύ διαφορετικό με το 2025 που και το Πασόκ δεν έχει αυτή την εικόνα, τη δυναμική και η κοινωνία πλέον θεωρεί πάρα πολλά ζητήματα αυτονόητα. Αλλά το ερώτημα από πού θες να ξεκινήσεις και πού θέλεις να πας είναι νομίζω πάντα διαχρονικό στη λογική ότι οι εξελίξεις οδηγούν και δυστυχώς η κοινωνία και η χώρα και η πολιτεία, δεν το βάζω κομματικά, δεν οδηγεί τις εξελίξεις. Εμείς σαν χώρα έχουμε το κακό, λίγες φορές στο παρελθόν οι ηγέτες κατάφεραν να δημιουργήσουν αυτή την ατζέντα των κινήσεων, των μεταρρυθμίσεων και τις δράσεις της χώρας. Εμείς ερχόμαστε πάντα να είμαστε κατόπιν εορτής, να τρέχουμε μετά τις εξελίξεις, αυτά που μας δρομολογούν είτε οι Ευρωπαίοι είτε οι διεθνείς συγκυρίες και να τρέχουμε δυστυχώς να προλάβουμε τις καταστάσεις. Μου είπατε πολλά πράγματα μαζί, θα τα αναλύσουμε τώρα. Καταρχήν, το επίκαιρο δεν το βάζω κι εγώ κομματικά. Αν και ισχύει και για το Πασόκ κατά τη γνώμη μου, αλλά δεν το βάζω κομματικά. Το επίκαιρο έχει σχέση με την αλήθεια της χώρας μας. Ξέρετε τι θα πει αλήθεια, φαντάζομαι το ξέρετε. Η αλήθεια είναι σχετική, το ξέρετε πολύ καλά. Όχι, είναι σχετική για τον καθένα η αλήθεια, το ξέρω αυτό, το γνωρίζω.
Αλλά ποια είναι η σημασία της αλήθειας για τους δικούς μας ανθρώπους που δημιουργήσαν την ελληνική γλώσσα? Είναι η έλλειψη της λύθης. Η αλήθεια είναι η μη λύθη. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν πρέπει να ξεχνάμε τι έχει υποθεί και τι έχει συζητηθεί και τι έχει γίνει. Το επίκαιρο λοιπόν το θέτω ως εξής. Σήμερα, συνολικά, κομματικά, όλοι οι κομματικοί σχηματισμοί γνωρίζουν τι θέλουν και που θέλουν να πάμε. Έχουμε εθνικό σχέδιο ή κομματικό σχέδιο ή κοινωνικό σχέδιο? Δεν έχουμε εθνικό αφήγημα. Είχα πάει στην 28 Οκτωβρίου στην Τουρκία, έτσι μια εκδρομή, πρώτη φορά πήγα στη Κωνσταντινούπολη και το διαπίστωσα αυτό, και τώρα με αφορμή αυτό που μου είπατε το λέω, ότι διαπίστωσα ότι ανεξαρτήτως τι σχέση, τι εικόνα και τι πιστεύει ο καθένας για την τουρκική οικονομία, την κοινωνία και τον Ερντογάν τον ίδιο, έχει δρομολογηθεί ένα εθνικό αφήγημα στους Τούρκους, της μεγάλης υπερδύναμης. Βλέπεις δηλαδή μια πολύ μεγάλη νέα γενιά ανθρώπων, πολυπληθής, η οποία έχει το όνειρο και το μοτίβο της μεγάλης δύναμης. Άρα κινούνται όλοι προς αυτή την κατεύθυνση. Αυτοί, μέσα από την παρουσία του Ερντογάν, δημιουργήσαν το εθνικό αφήγημα. Έρχεσαι και κάνεις τη δικιά μας αναγωγή στην Ελλάδα, όχι στο Πασόκ, ούτε στην Νέα Δημοκρατία, στην Ελλάδα, και λες ποιο είναι το εθνικό αφήγημα. Είναι το εθνικό αφήγημα το να καταφέρεις απλά να επιβιώνεις την επόμενη μέρα? Αυτό δεν είναι αφήγημα. Αυτό είναι συμβιβασμός μιας μετριότητας στο πώς ζεις. Το θέμα είναι να δημιουργήσουν οι πολιτικές δυνάμεις ένα εθνικό αφήγημα που θα μπορέσουν να κατευθύνουν το 80-90% της κοινωνίας προς εκεί. Πάντα θα υπάρχουν αποκλίνουσες τάσεις. Αλλά εδώ δεν έχει καταφέρει η πολιτική ηγεσία να δημιουργήσει στόχο εθνικό. Τελευταίος εθνικός στόχος, πλην της είσοδος στην ΟΝΕ και των Ολυμπιακών Αγώνων, δεν υπήρχε. Όλα τα λένε διαχείριση πολιτικής. Σαν να κάνουμε δηλαδή λογιστική. Σαν λερνά ύδρα πετάγονται οι έννοιες. Τώρα έχω 45 ερωτήσεις στο μυαλό. Δεν θα αρκεστούμε σε μια συνέντευξη, θα σας ξανάρθω. Να σας κάνω και είστε πρόσδεκτος φυσικά, εννοείται. Θυμάμαι πάλι στο ίδιο συνέδριο να λέει ο Μιχάλης ο Χαραλαμπίδης ότι όταν το ΠΑΣΟΚ την 3η Σεπτεμβρίου του 1974 ιδρύθηκε σαν ένα από τα πιο δυνατά κινήματα, και είναι γεγονός, που υπήρχε τότε παγκόσμια, τότε μέσα στους στόχους ήταν η αντιστροφή του βιασμού των Ελλήνων των αδελφών μας Κυπρίων στην Κύπρο. Κοιτάξτε τι εθνικό αφήγημα είχε τότε. Σήμερα αυτό είναι το εθνικό μας αφήγημα. Η διζωνική, δικοινοτική ομοσπονδία. Είχα διαβάσει κάποια στιγμή και νομίζω ότι στην πορεία των πραγμάτων πολλές φορές αλλάζεις, ξέρετε, και τον τρόπο με τον οποίο σκέφτεσαι την πολιτική επικαιρότητα και τις συνθήκες. Κάποιες φορές λένε η μη λύση ενός ζητήματος είναι καλύτερη από τη λύση. Δηλαδή πρέπει να δεις εσύ ως χώρα πότε θεωρείς ότι έχεις τις ιδανικές συνθήκες στο να πας και να εφαρμόσεις ή να απαιτήσεις ή να εκβιάσεις, γιατί πολιτική κάνουμε στο διεθνές επίπεδο, μια λύση η οποία είναι υπέρ των συμφερόντων σου. Έχοντας όμως συνεκτικό εθνικό αφήγημα. Αυτό θέλω να πω. Εδώ τώρα σαν χώρα εμείς δεν έχουμε διαμορφώσει ένα εθνικό αφήγημα διαχρονικό, το οποίο είναι το συμφέρον των πολιτικών εξελίξεων στην ευρύτερη περιοχή και στην Κύπρο για την ίδια τη χώρα, για τον ίδιο τον ελληνισμό. Το μεγαλύτερο πρόβλημα, θα μου επιτρέψετε μια μικρή παρένθεση, αυτή τη στιγμή λέμε ότι είναι το δημογραφικό. Και είναι μια πραγματικότητα, ειδικά με το συγκινήσει με το τι συμβαίνει στις ανατολικές χώρες ευρύτερα. Ποιο είναι επομένως το εθνικό αφήγημα να πεις ότι πάω να αντιστρέψω αυτό το ζήτημα, το οποίο περιλαμβάνει και τη σχέση σου με την περιφερειακή ανάπτυξη και τη σχέση σου με την Κύπρο και τον ελληνισμό σε όλο τον πλανήτη. Γι' αυτό αναφέρομαι σε ελληνισμό και δεν λέω μόνο για το ελληνικό κράτος. Καμία. Γιατί είπα πριν ότι κάνουμε λογιστική διαχείριση κατά βάση? Γιατί λέμε ότι έχουμε ένα πρόβλημα το δημογραφικό και θα έρθει κάθε κυβέρνηση και θα σου πει πάρε 2.000 να γεννήσει ένα παιδί ή πάρε 2.700. Αυτό δεν είναι πολιτική. Όχι, δεν νομίζω ότι αυτό είναι λογιστική διαχείριση. Αυτό νομίζω ότι είναι επικοινωνιακή και ανόητη διαχείριση χωρίς μνήμη, την οποία την έχουμε εισαγάγει μέσα σαν το αόρατο σκουλίκι του γνωστού έτσι καλλιτέχνη. Την έχουμε σαν το σκουλίκι που έχει μπει στο μυαλό του γνωστού καλλιτέχνη τον Μόνι Κονιέντε, λέγεται ο αγαπητός εδώ ο φίλος, ο οποίος μας λέει ότι αυτό το σκουλικάκι έχει μπει στο μυαλό κάθε πολίτη. Ξεχνάμε, δεν έχουμε συνέπεια στο αίτιο αποτέλεσμα και δεν βλέπουμε τι έχει υποθεί στο παρελθόν. Θα σας πω για τον πληθωρισμό της Θεσσαλονίκης με την βαλκανική ενδοχώρα που λέτε, παραδείγματος χάρη. Φοβάμαι ότι δεν θα επικρατήσει η Θεσσαλονίκη στην βαλκανική της ενδοχώρα, αλλά αυτό που βλέπω εγώ το καλοκαίρι στην Χαλκιδική είναι ότι θα επικρατήσει η ενδοχώρα στην περιφέρεια της Θεσσαλονίκης. Νομίζω έχει ήδη επικρατήσει. Μία σχέση και μία εικόνα της Χαλκιδικής, συγκεκριμένα την τελευταία τριετία, τετραετία, δείχνει το μοτίβο
το οποίο επανέρχεται σε μια λογική φουτουριστικών ταινιών. Δεν ξέρω αν βλέπετε ταινίες, εγώ βλέπω πάρα πολλές. Στις οποίες έδειχναν παλιά σκηνικά όπου υπήρχαν οι κοινωνίες της μικρής κάστας που μπορεί να ζει καλά και της μεγάλης κάστας η οποία απλά εργάζεται για να επιβιώσει και να προσφέρει τις υπηρεσίες τους σε αυτούς τους λίγους. Παραστατικό και σωστό αυτό. Αυτό είναι το πράγμα που βιώνουμε. Σιγά σιγά οι ίδιοι οι Έλληνες πολίτες δεν θα μπορούν να κάνουν διακοπές. Δεν μπορούν σίγουρα να κάνουν διακοπές στα νησιά. Αυτό το πράγμα θα μεταφερθεί σιγά σιγά και στα τουριστικά θέρετρα και αξιοθέατα της Χαλκιδικής. Τι θα έχεις επομένως? Θα έχεις μόνο τη δυνατότητα χαμηλόμισθων παιδιών μέχρι μια ηλικία που ψάχνοντας τον τρόπο να επιβιώσουν θα δουλεύουν για τους τουρίστες. Δεν είναι βιώσιμο μοντέλο ανάπτυξης αυτό. Και όταν θα τους δοθεί ευκαιρία, θα προσπαθήσουν να φύγουν στο εξωτερικό όχι για τα λεφτά σαν λεφτά, αλλά για μια πιο αξιοπρεπή ζωή. Επομένως, αν δούμε δηλαδή την ιστορία πώς επαναλαμβάνεται, προφανώς ποτέ δεν θα επιλύσεις το κοινωνικό και οικονομικό ζήτημα που υπάρχει σε μια χώρα. Αλλά πρέπει να βρεις τον τρόπο πάντα να παλεύεις, να βελτιώσεις την ποιότητα ζωής. Έχουμε σήμερα εμείς ποιότητα ζωής καλύτερη? Να πω εγώ για τη γενιά μου με τη δικιά σας, δεν είναι μεγάλη διαφορά, απλά το βάζω σχηματικά. Εγώ τουλάχιστον αυτό που λέω είναι ότι μια γενιά χάθηκε λόγω της κρίσης. Το θέμα είναι η γενιά που έρχεται από πίσω, από 20-25 χρόνων και κάτω, να βιώσει καλύτερες καταστάσεις. Το κάνει αυτό η ελληνική κοινωνία? Για να δούμε αν το κάνει αυτό η ελληνική κοινωνία και μια και είστε εκπρόσωπος, θεσμικός εκπρόσωπος του Πασόκ, να δούμε και τις θέσεις του Πασόκ πάνω σε αυτά. Καταρχήν μου είπατε ότι προέρχεστε από μια οικογένεια που ήταν πασοκογενής. Επομένως γνωρίζετε παλιούς πασοξίδες, οι οποίοι συνεχίζουν να είναι πασοξίδες από την αρχή της ιδρύσεως του Πασόκ και σήμερα. Φαντάζομαι ότι σαν γραμματέας του Πασόκ της πρώτης περιφέρειας της Θεσσαλονίκης θα τους γνωρίζετε. Προσπάθησα να τους γνωρίσω. Θα ξέρετε κάποιους, εν πάση περιπτώσει. Ωραία. Τι μπορεί να πεις για έναν τέτοιον άνθρωπο όταν τον ρωτήσεις? ΕΟΚ και ΝΑΤΟ το ίδιο συνδικάτο ή ζήτω η μεγαλύτερη επιτυχία του Σιμίτη που μπήκαμε στην ΟΝΕ? Δεν είναι αντιφατικό? Όχι, δεν είναι αντιφατικό. Για εξήγηστε το με αυτό. Δεν είναι αντιφατικό γιατί το κάθε σύνθημα εμπεριέχει τα στοιχεία εκείνης της συγκυρίας της χρονικής και της πολιτικής. Οι ίδιοι άνθρωποι οι οποίοι επομένως και σήμερα μπορεί το 1980, το 1977 να βλέπανε το ΕΟΚ και το ΝΑΤΟ ως έναν πυλώνα παρεμβατικής πολιτικής στα ίδια τα δρόμενα της χώρας, το οποίο έγινε. Έχουν μεγάλη ευθύνη, κυρίως οι Αμερικάνοι, σε σχέση με την Κυπριακή τραγωδία. Οι ίδιοι άνθρωποι αντιλαμβάνονται ότι όμως η εικόνα της Δύσης, η εικόνα της χώρας ανήκει στη Δύση. Άρα είναι άλλες οι συνθήκες του 75, 77, 80, άλλες οι συνθήκες του 96, 2000. Το θέμα ποιο είναι σε όλα αυτά? Όχι να μην αλλάξεις τη σκέψη σου ή τον τρόπο που ασχολείσαι με τα κοινά. Αυτό είναι πάρα πολύ λογικό. Η πολιτική είναι δυναμική. Το θέμα είναι να μην αλλάξεις τον αξιακό κώδικα, όπου ο αξιακός κώδικας περιλαμβάνει 2-3 σημεία. Ποιότητα ζωής για τους πολίτες, εθνική ανεξαρτησία και αξιοπρέπεια. Εδώ θα συμφωνήσω και θα σας πω το εξής όμως. Αντιλαμβανόμαστε αυτό τι σημαίνει? Γιατί μιλάτε ότι η ουσία είναι να μην αλλάξεις τον αξιακό σου κώδικα και να αλλάξεις την δυναμική συγκυρία της στιγμής. Σωστά. Αυτό σημαίνει ότι ενίοτε κάποιοι θα πρέπει να αλλάζουν και κομματικό σχηματισμό. Δηλαδή, νομίζω ότι υπάρχουν πιο ευέλικτα και μορφωμένα μυαλά που μπορούν να μεταπηδήσουν από τον ένα σχηματισμό στον άλλον, από τη μία κομματική οργάνωση στην άλλη, εξαιτίας του γεγονότος ότι ανταλαμβάνονται ότι η συγκυρία της στιγμής το απαιτεί αυτό και κάποιοι άλλοι δεν το αντιλαμβάνονται αυτό και έχουν περάσει μία αντιπροοδευτική, συντηρητική, ανόητη κατά τη γνώμη μου άποψη ότι έξω από το Μαντρί σε τρώει ο λύκος. Αξιακός κώδικας όμως δεν είναι να μεταβάλεις την θέση σου και να μεταπηδείς από ένα κόμμα σε ένα άλλο, γιατί η δυναμική συγκυρία σου δίνει τη δυνατότητα να πας και να το εκμεταλλευτείς για να πάρεις τη θέση. Αυτό δεν είναι αξιακός κώδικας, αυτό είναι καιροσκοπισμός. Το διαφέρουμε, έτσι. Είπα ότι το κόμμα μεταβάλλει, μένει σταθερό σε μία θέση η οποία πλέον είναι παροχημένη και παλαιά. Δυστυχώς για μένα η διαχείριση η ευρωπαϊκή των πραγμάτων έχει, παρότι διαφωνώ στο γενικό πλαίσιο, έχει οδηγήσει στη μείωση των ιδεολογικών παρεμβάσεων και αναφορών. Τι θέλω να πω? Δεν είναι το ίδιο πλέον οι ιδεολογικές διαφορές και το ίδιο ευκρινείς οι ιδεολογικές διαφορές της σοσιαλδημοκρατίας από τον νεοφιλελευθερισμό και τις πολιτικές της λαϊκής δεξιάς. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όντως σήμερα μπορείς να κάνεις μια μεταπήδηση πολύ πιο εύκολα από το ένα μοντέλο στο άλλο. Γιατί στον αξιακό κώδικα, ακόμα και στον πνευματικό σου ορίζοντα, λες ότι όλοι είναι το ίδιο. Γιατί κάνουμε αυτό που είπα ξανά πριν, που επιμένω εγώ, λογιστική διαχείριση της πολιτικής. Όχι, δεν το λέω εγώ έτσι. Εγώ το λέω με τη βάση το προηγούμενο που είπατε, ότι υπάρχει μια αξιακή λογική σε κάθε άνθρωπο μέσα, που θέλει να θυμάται από πού έρχεται και πού πάει. Ναι. Όταν λοιπόν το κόμμα του εγκαταλείπει το από πού έρχεται και το πού πάει, τις αξίες τις οποίες όταν υποστήριζε το κόμμα του
τις υπηρετούσε και τώρα βλέπει ότι δεν υπηρετούνται αυτές, νομίζω ότι είναι ηθική υποχρέωση του ενεργού πολίτη να αλλάξει τον κομματικό του σχηματισμό. Εάν θεωρήσει ότι το κόμμα του ξαφνικά έχει χάσει όλον αυτόν τον ιδεολογικό πυρήνα πολιτική, στο οποίο δεν τον εκφράζει, δεν μπορεί κανείς να τον κρατήσει. Όμως τα κόμματα είναι όπως οι άνθρωποι, γιατί αποτελούνται από ανθρώπους. Τα κόμματα δεν είναι μόνο σφραγίδες. Τα κόμματα, ακριβώς επειδή έχουν μέσα τους έναν πυρήνα στελεχών, οι οποίοι διαδραματίζουν την πολιτική, μετεξελίσσονται ανάλογα με τις σκέψεις του καθενός. Άρα δεν μπορεί το Πασόκ του 1974 και του 1979 να είναι το ίδιο με το Πασόκ του 1996 του Σιμίτη ή το Πασόκ του 2009 ή το Πασόκ του 12, του 15 και του 25. Αυτό σημαίνει ότι τα κόμματα αλλοιώνουν πλήρως τη φυσιογνωμία τους? Όχι. Αυτό σημαίνει ότι πολλές φορές, εδώ είναι η δυτή ανάγνωση, δεν υπάρχει σωστό ή λάθος. Εδώ σημαίνει ότι ή αλλάζουν τα κόμματα και αντιλαμβάνονται τις συγκυρίες τις χρονικές και μετεξελίξουν τις ιδέες τους και τις θέσεις τους, ή απλά θα παραμείνουν παροχημένοι στο ίδιο ιδεατό. Αν παραμείνεις παροχημένος στο ίδιο, τότε κρατάς όντως οπαδικά κάποιο κόσμο, ο οποίος γεννιέται και ξυπνά και είναι Πασόκ και είναι Νέα Δημοκρατία, είναι Κουκουέ. Ωραία, αυτό δεν γίνεται σήμερα. Πρέπει τα κόμματα να. Η οπαδική συσπήρωση των κομμάτων δεν υπάρχει σήμερα. Πολύ λιγότερο από ό,τι στο παρελθόν. Ωραία. Και ξέρετε γιατί πολύ λιγότερο? Δηλαδή λειτουργούμε με λογικές αξιακής συγκυρίας και σύνθεσης των δυναμικών θέλων. Όχι απαραίτητα. Απλά τι γίνεται? Επειδή είστε και στις θετικές επιστήμες, εμένα μου άρεσε να κοιτάω το κομμάτι των εκλογών και στο ευρωπαϊκό επίπεδο με τα ποσοστά. Πριν το 2009 στην Ελλάδα οι εκλογές και τα αποτελέσματά τους δεν μπορούσαν να βιώσουν ποτέ τρομερά μεγάλη αλλαγή. Δηλαδή είχαμε την αλλαγή Νέας Δημοκρατίας Πασόκ με ένα συγκεκριμένο συμπλήν σε ποσοστά και παρατηρούσαμε το τι συνέβαινε στο εξωτερικό, στη Γαλλία, στην Αγγλία, στη Γερμανία και έβλεπες πώς ένα κόμμα που είχε 30-35% βρισκόταν ξαφνικά στο 5% και λες πώς γίνεται αυτό το κόμμα ξαφνικά να χάσει. Μετά τη διαχείριση των μνημονίων, τη χρεοκοπία και όλα αυτά, αυτή η φόρμουλα ήρθε και εγκαταστήθηκε και στην Ελλάδα. Ξαφνικά υπάρχουν κόμματα, ξυπνάνε στο 8%, πάνε στο 25%, ξαναμειώνονται. Γιατί χάθηκε ο οπαδισμός, δεν είναι κακός κατά έννοια, χάθηκε το συναισθηματικό δέσιμο με τα κόμματα και χάθηκε και ο κοινωνικός ιστός που κρατούσε τη συνοχή στο πολιτικό σύστημα. Πλέον δεν ψηφίζει πάνω από 50%. Η Ελλάδα μέχρι το 2009 είχε τρομερά ποσοστά συμμετοχής σε σχέση με τους Ευρωπαίους πολίτες. Με την ανάλυση σας δεν βρίσκομαι αντίθετος. Έτσι, σε πολλά σημεία τη βρίσκω ενδιαφέρουσα, αλλά θέλω να σας πω επίσης κάτι που χάθηκε, το είπα προηγουμένως. Χάθηκε και η σύνδεση με το παρελθόν για να αναδεικνύουμε, να εξορίσουμε διδάγματα. Όπως επίσης φάνηκαν και πράγματα, έτσι, για να μην ξεχνάμε ότι βρισκόμαστε στην πρώτη περιφέρεια Θεσσαλονίκης. Πρώτη περιφέρεια Θεσσαλονίκης. Κοιτάξτε ονόματα. Τι έγινε με την υπόθεση Κοσμόπουλου? Τι έγινε με την υπόθεση Παπαγεωργόπουλου? Τι έγινε με την υπόθεση Τσοχατζόπουλου? Τι έγινε με την υπόθεση της Εύας Καηλού? Εσείς όταν κυκλοφορείτε στους πολίτες της πρώτης περιφέρειας Θεσσαλονίκης, τους βλέπετε να είναι επαρκώς γνώστες του τι συνέβη? Όχι, αλλά ή έχουμε κορυφώσεις, έτσι, έχουμε ημιτονοειδείς καμπύλες, μια και είμαστε των θετικών επιστημών, που λένε ότι το περνάμε το θέμα στην επικαιρότητα και μετά το ξεχνάμε. Αυτό όμως γίνεται γενικά? Θεωρείται οι πολίτες της υπόλοιπης χώρας δηλαδή γνωρίζουν το τι συμβαίνει ακριβώς πίσω από τις κουρτίνες πολιτικής ή μόνο διαβάζουν αυτό το επιφανειακό που τους παρέχουν και τα μέσα ενημέρωσης, αυτό το τις 2-3 πρώτα λεπτά ειδήσεων και μέχρι εκεί? Εδώ απλά η Θεσσαλονίκη, επειδή το αναφέρατε και ερχόμαστε στα δικά μας, έχει ένα τρομερό πρόβλημα. Έχει αυτή τη στιγμή, ενώ τα κυρίαρχα συστατικά για να αποτελέσει μια πρωταγωνίστρια ευρύτερα των Βαλκανίων, το είπαμε πριν, δεν έχει ταυτότητα. Εάν ρωτήσετε 3, 4, 5 Θεσσαλονικείς, ο ένας θα σας πει ότι είναι συμπρωτεύουσα, ο άλλος θα σας πει ότι είναι η πόλη του Βορρά, ο άλλος θα σας πει ότι έχουμε έναν ανταγωνισμό με την Αθήνα, ο άλλος θα σας πει ότι είναι ένα χωριό σε σχέση με την Αθήνα. Εγώ πιστεύω ότι αν ρωτήσουμε 10 ανθρώπους θα πάρουμε 8 διαφορετικές απόψεις. Δεν ξέρουμε τι θέλουμε από την πόλη. Το πολιτικό προσωπικό διαχρονικά δεν εκμεταλλεύτηκε τη δυναμική που του δίναν ακόμα και από τη λογική των συσχετισμών και των συμβιβασμών σε κάθε κυβέρνηση. Και ερχόμαστε στο σήμερα. Ξέρετε πόσα λεφτά, να σας το πάω και στο σημερινό, πόσα λεφτά διαχειρίστηκε η Θεσσαλονίκη από το Ταμείο Ανάκαμψης που ήρθε λόγω του COVID? Ξέρετε, το Ταμείο Ανάκαμψης μαζί με το ΕΣΠΑ και τα δάνεια τα χαμηλότοκα φτάσανε στα 70 δισεκατομμύρια. Η Θεσσαλονίκη πήρε 135 εκατομμύρια. Είναι αυτό ποσοστό το οποίο δείχνει ότι η πολιτεία βέβαια έχει όνομα κυβερνητικό, ότι ταύτισε την πόλη με μια προοπτική ανάπτυξη? Αυτό δεν το ήξερα και με εντυπωσιάζει. Εγώ θέλω να σας πω ότι στην επαφή με τον κόσμο υπάρχει μια αίσθηση, μια πικρή γεύση στο στόμα. Και αυτή η γεύση λέει ναι με τον Τσοχατζόπουλο, αλλά είχε πει κι άλλους. Πού είναι οι άλλοι? Αυτό λένε όλοι.
Αυτό δεν λένε όλοι και σε εσάς όταν περπατάτε στην πρώτη περιφέρεια της Θεσσαλονίκης? Εξαρτάται. Είναι πολύ παλιό αυτό το θέμα πλέον, να ξέρετε. Ο κόσμος ξεχνάει πολύ εύκολα. Ναι. Γιατί για τον Τζοχατζόπουλο. Είναι πρόβλημα αυτό. Ναι, μπορεί. Γιατί δεν διδάσκει ενδεχομένως. Γιατί για τον Τζοχατζόπουλο. Ακριβώς εκεί το τοποθετώ. Γιατί για τον Τζοχατζόπουλο. Ξέρετε, πάλι κάνουμε μια επιφανειακή. Οι πολίτες θέλουν πολύ γρήγορα να βγάλουν την ετυμηγορία τους. Για τον Τζοχατζόπουλο υπήρχε μια ιστορία όπου ένα κόμμα αυτομαστιγώθηκε και τον πήρε και τον έδωσε στη δικαιοσύνη. Είναι αλήθεια αυτό ή όχι? Ποιος τον έδωσε? Ναι. Το Πασόκ το ίδιο. Ναι, Κρύφτηκε το Πασόκ πίσω από το άρθρο 86 τότε? Όχι. Θέλω να πω ότι αν το Πασόκ και οι φορείς διαφάνειας που ψήφισε το ίδιο Πασόκ, η οικονομική αστυνομία, ανεξάρτητες αρχές, δεν μπαίναν στη διαδικασία να το αναδείξουν, τα πράγματα μπορεί να ήταν διαφορετικά ως προς την πολιτική εξέλιξη της χώρας. Ναι. Γιατί εκείνο έριξε το Πασόκ. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Έριξε το Πασόκ. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας, αλλά θα ήταν διαφορετικά και για το Πασόκ. Αν άκουγε τότε το πολιτικό δυναμικό, τα στελέχη, τα πολιτικά τότε, τι έλεγε ο Τζοχατζόπουλος? Γιατί ο Τζοχατζόπουλος είπε συγκεκριμένα πράγματα. Είπε ότι δεν ήμουν μόνος μου, υπήρχαν κι άλλοι. Το είπε ή δεν το είπε? Εντάξει, αυτό δεν το ξέρω. Αυτό είναι τώρα θέμα δικογραφίας. Αν το είπε, πρέπει να το εξετάζει η δικαιοσύνη. Εγώ λέω το εξής. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι μια τέτοια αίσθηση. Ναι, μα η αίσθηση του κόσμου, να ξέρουμε κατά βάση, δεν σημαίνει ότι θα είναι πάντα η σωστή. Τα κόμματα οφείλουν να την πάρουν, να την φιλτράρουν για να μπορέσουν να την συζητήσουν και να δουν πώς θα καταλήξουν. Δεν σημαίνει ότι ο κόσμος πάντα στην γενική του εικόνα είναι σωστός. Ο κόσμος, άμα το ρωτήσεις, επειδή αντιμετωπίζει τα προβλήματά του και τις δυσκολίες του της καθημερινότητας, μπορεί να πει ότι ο ένας, ο δεύτερος, ο τρίτος, όλοι είναι διεφθαρμένοι. Όλοι. Δεν μπορεί να είναι όλοι διεφθαρμένοι. Όχι, σίγουρα δεν είναι όλοι διεφθαρμένοι. Άρα δεν μπορώ εγώ να ακούσω τον κόσμο. Αλλά πρέπει να ακούμε προσεκτικά την κάθε ιστορία. Σωστό. Η κάθε ιστορία είναι διαφορετική. Άρα πρέπει. Επίσης σωστό, αλλά πρέπει να την ακούμε προσεκτικά, το τονίζω, και πρέπει να κλείνουν οι ιστορίες. Και για να κλείσουν όμως για να ιστορίες... αποκτήσει ταυτότητα η πόλη πρέπει να κλείνουν οι ιστορίες. Να έχουμε αρχή, μέση και τέλος σε κάθε αφήγημα που έχουμε στην πόλη. Να πω εγώ κάτι άλλο. Πώς θα κλείσουν όμως σωστά οι ιστορίες? Ενώ σωστά. Σωστά σημαίνει θεσμικά, μη αφήνοντας σκιές πάνω στα φαινόμενα διαφθοράς ή διαπλοκής. Με θεσμούς. Καλό είναι, τι λέω εγώ και εσείς, και μπορεί να έχουμε την καλύτερη βούληση οι δυο μας να πάμε με το μαχαίρι μέχρι το κόκαλο, όμως αν δεν υπάρχουν θεσμοί της πολιτείας, οι οποίοι θεσμοί της πολιτείας θα μπορέσουν να λειτουργούν και να φέρουν τη διαφάνεια και να ρίχνουν το φως χωρίς να χρειάζεται από τον κύριο Φωτιάδη ή από τον κύριο Ελευθεριάδη να κάνουν τον υπερήρωα, τότε θα μπορούν να λειτουργούν. Εδώ η χώρα θέλει θεσμούς. Ποιος φέρνει τους θεσμούς, εκεί πρέπει να κρίνεται. Γιατί η πολιτική, ξαναλέω, έχει σχέση με τους ανθρώπους. Οι άνθρωποι, όταν διαχειρίζονται εξουσία μετά από πάρα πολύ καιρό, αρχίζουν και αλλοιώνουν τα ίδια τους τα χαρακτηριστικά. Εγώ δεν λέω ότι βάζουν όλοι το χέρι στο μέλι και τρώνε χωρίς αύριο, αλλά καταλαβαίνουμε ότι δεν είναι το ίδιο να είσαι 8 χρόνια βουλευτής και 25 χρόνια βουλευτής, ούτε 50 χρόνια βουλευτής. Πρέπει ο κάθε άνθρωπος να προστατεύεται από τους ίδιους τους θεσμούς που φέρνει η πολιτεία και λέω να μην επαφίεται η όλη διαδικασία της νομιμότητας και της καθαρότητας στο ποιόν και στο ήθος του καθενός. Ελπίζω ότι δεν κάνουμε τον υπερήρωα. Εμένα φιλοδοξία μου είναι να θέτω ερωτήσεις που έχουν ξεχαστεί. Αλλά θα συμφωνήσω με αυτά που λέτε. Πολύ, πάρα πολύ θα συμφωνήσω. Δεν το κάνω για να συμφωνήσω. Συμφωνώ πραγματικά με αυτά που λέτε. Παρ' όλα αυτά όμως βρίσκω ένα πρόβλημα ταυτότητας της πόλης πάνω στο ότι πράγματι θεσμικά πρέπει να κλείσουν κάποια πράγματα. Και δεν θέλω να εκλαϊκίσω την συζήτηση, αλλά θέλω να σας πω ότι και με την υπόθεση του Παπαγεωργόπουλου δεν έχουμε βγάλει συμπέρασμα. Τελικά τι έγινε με τον Παπαγεωργόπουλο? Αυτή τη στιγμή έχει αθωωωθεί, έτσι δεν είναι? Δεν νομίζω ότι έχει αθωωωθεί. Νομίζω ότι απλά έκανε την ποινή του και είναι εκτός. Δεν έχει τελεσίδικη σε αυτό. Εν πάση περιπτώσει θα έπρεπε να ξέρουμε και να ασχοληθούμε. Βέβαια, εδώ λίγο υπάρχει μια λεπτή γραμμή. Η δικαιοσύνη είναι ανεξάρτητη. Γιατί το λέω λεπτή γραμμή? Όχι, η ενημέρωση όμως δεν είναι. Όχι, η ενημέρωση είναι άλλο. Ότι η αντιδικαιοσύνη είναι ανεξάρτητη και οφείλουμε να τη σεβόμαστε, έτσι, εφόσον σέβεται και αυτή τον εαυτό της και βγάζει τις θεσμικά λειτουργεί σωστά, αλλά από εκεί και πέρα, ό,τι βγάζει η δικαιοσύνη σαν αποτέλεσμα, πρέπει να υπάρχει και ενημέρωση του κόσμου σε σχέση με αυτό. Δεν μπορούμε να το κρατάμε σε κλειστές... Βέβαια, δεν πρέπει. Έτσι. Άρα θα πρέπει να ξεκαθαρίζουμε τι συνέβη με το κάθε ένα. Έτσι, εκεί επαφίεται πάλι σε δύο πράγματα. Πρώτον, στο θεσμικό υπόβαθρο ενημέρωσης και διαφάνειας, του να ξέρει η κοινωνία και να σου δίνει η πολιτεία τη δυνατότητα ενημέρωσης. Και δεύτερον, έχει να κάνει και με την ατομική ευθύνη σε μικρότερο βαθμό, γιατί ο κάθε πολίτης οφείλει, αν θέλει να είναι ενεργό μέλος αυτής της κοινωνίας και να ενεργεί μέσα από αυτήν, να ενημερώνεται. Γιατί ξέρετε πολύ απλά, αν πάμε τώρα σε μια καφετέρια κάτω από 30 χρονών
και απευθυνθούμε στον κόσμο και μιλήσουμε για τον Παπαγεωργόπουλο, τον Τζοχατζόπουλο ή κάτι ακόμα, εγώ πιστεύω ότι μια πολύ μεγάλη μερίδα αυτών των πολιτών, πολίτες είναι γιατί ψηφίζουν και έχουν την κρίση, δεν γνωρίζουν τίποτα για το τι συνέβη. Το να μου πούνε με ας πούμε 10-25 ότι αυτοί τα φάγανε δεν μου λέει κάτι αν δεν ξέρεις όντως το τι έχει συμβεί, το πώς δεν θα ξανασυμβεί, με ποιους θεσμούς προστατεύει τη χώρα και την πολιτεία από το να μην ξανασυμβεί. Εκφράστε καλύτερα αυτό που ήθελα να πω. Ναι, δυστυχώς πρέπει να βρούμε τον τρόπο με τον οποίο θα εκπαιδεύσουμε. Εδώ είναι ρόλος των κομμάτων. Τα κόμματα δεν το κάνουν αυτό. Πρέπει να εκπαιδεύσουν τον κόσμο στο να ακούει και να συζητάει και να συμμετέχει. Ο κόσμος περιμένει αυτή τη στιγμή και λόγω της τεχνητής νοημοσύνης, της ταχύτητας, της εξέλιξης, τεχνολογία. Ο κόσμος όλος τα θέλει όλα έτοιμα. Το βλέπετε αυτό και στις πιο μικρές γενιές. Αυτό θα δημιουργήσει μια γενιά ανθρώπων που έρχονται επιφανειακής πρόσβασης στην ενημέρωση, επιφανειακών γνώσεων, γιατί όλα θα τα έχουν έτοιμα στο κινητό με ένα απλό ερώτημα. Άρα θα ξαναμπούμε σε αυτό που είπαμε πριν, σε μια δυστοπική κατάσταση, όπου λίγοι θα έχουν τη γνώση, οι περισσότεροι θα ζουν για να ζουν και να επιβιώνουν και να δουλεύουν και να περνάνε καλά στο βαθμό που το θέλουν. Τώρα εδώ τρία πράγματα έχω να παρατηρήσω και πείτε μου την γνώμη σας. Καταλαβαίνουμε λοιπόν το θέμα ταυτότητας της πόλης και γιατί θα φάει την πόλη η Βαλκανική ενδοχώρα παρά θα περάσουμε εμείς προς τα έξω μια έτσι αν θέλετε φιλόδοξη πολιτιστική επέκταση της Ελλάδας προς την Βαλκανική ενδοχώρα. Υπάρχουν ραδιόφωνα, τηλεοράσεις, υπάρχουν τοπικές εδώ δυνάμεις ενημέρωσης, διαφάνειας, πολιτικής συζήτησης σαν αυτό που κάνουμε τώρα, πολιτικής όσμωσης, ώστε να αρχίζει να κινείται το γρανάζι και να αρχίζουν να υπάρχουν ερωτήσεις που θα θέλουν να πάρουν και τις απαντήσεις τους. Είναι ένα το ερώτημα. Οι ευθύνες των πολιτών και ιδιαίτερα της δικής μου γενιάς, σε σχέση που είναι οι μπαμπάδες και οι μαμάδες αυτών που είναι τώρα των 20 και των 30 χρονών, που είναι στο καφενείο που θα ασχοληθούν με την τεχνική νοημοσύνη και θα πάρουν επιφανειακή ενημέρωση. Δεν είναι μεγάλες όταν δεν ανοίξαν ένα βιβλίο ποτέ στη ζωή τους των πολιτών, των ψηφοφόρων. Δεν είναι πιασιάρικο, δεν σε ψηφίζουν για αυτά που λέω. Αλλά η αλήθεια είναι αυτή. Ότι δεν ανοίξαν ένα βιβλίο στη ζωή τους, δεν διαβάζαν εφημερίδα κάθε μέρα, δεν ενημερώθηκαν. Ήταν στον καναπέ, απόλαυση και ατομισμός. Τώρα πώς τα παιδιά τους θα θέλουν να ξεπεράσουν με τις τεχνολογικές εξελίξεις που υπάρχουν την τεχνική νοημοσύνη και θα θέλουν κάποια πιο βαθιά γνώση των πραγμάτων και της ιστορίας για να έχουμε ταυτότητα. Υπάρχουν ευθύνες λοιπόν και των πολιτών, θεωρώ, αλλά δεν έχουμε και ένα οικοσύστημα. Και εκπαιδευτικό σύστημα. Και εκπαιδευτικό σύστημα βεβαίως. Και δεν έχουμε και ένα οικοσύστημα διάχυσης της συζήτησης και της πολιτικής όσμωσης. Και γι' αυτό νομίζω ότι προσπαθούμε εδώ να κάνουμε κάτι και να ξεκινήσουμε κάτι με αυτό. Να υπάρχουν ερωτήσεις για να δίνονται από ανθρώπους θεσμικούς όπως εσείς απαντήσεις. Οι ερωτήσεις οι δύσκολες, ξέρετε, θέλουν και πιο δύσκολες και καμιά φορά στενάχωρες απαντήσεις. Ο κόσμος δεν θέλει πάντα να ακούει το στενάχωρο, θέλει να ακούει το εύγλωτο, το ωραίο και αυτό που ενδεχομένως του διευκολύνει και την ακοή, το άκουσμα βασικά σε αυτό που λέει. Όλα έχουν να κάνουν με το περιβάλλον, το οικοσύστημα που λέτε εσείς, το περιβάλλον και την εκπαιδευτική προσέγγιση των νέων ανθρώπων, στο πώς δηλαδή πορεύονται μετά στη ζωή τους. Το έχουμε πει, το έχουν αναλύσει αρκετοί και πιο γνώστες ενδεχομένως από εμάς, ότι όταν το σύστημα εξετάσεων σε πηγαίνει σε μια κατεύθυνση πολύ συγκεκριμένη από το Λύκειο, είναι δεδομένο ότι οι μαθητές αργά ή γρήγορα αφήνουν αυτό που λέμε σφαιρική γνώση, διάβασμα βιβλίων, το να παρατηρούν κάτι διαφορετικό, από το να πάνε ακόμα και σε ένα θέατρο ή να δουν μια ταινία, γιατί επικεντρώνονται στο πώς μπορούν να πετύχουν. Εντατικοποίηση επομένως της ίδιας της ζωής, όχι μόνο των σπουδών, της ίδιας της ζωής, για να τελειώσουν νωρίς, να πάρουν εφόδια, να μπορέσουν να βρουν μια δουλειά, να επιβιώσουν. Τι πρέπει να κάνει η χώρα σε αυτό, η πολιτεία τι πρέπει να κάνει? Πρέπει να αλλάξει τον τρόπο που προσεγγίζει, ειδικά τώρα με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης, να αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο προσεγγίζει την εκπαίδευση. Εδώ πρέπει να γίνει ένας διάλογος που αφορά τους πάντες, δεν το λέω σχηματικά όπως θα πούνε όλοι το διάλογο, ο οποίος όμως θα έχει άμεση εφαρμογή. Θέλουμε ο κόσμος να αρχίσει να αποκτά πνευματικά χαρακτηριστικά, να διαβάζει 5-10 βιβλία το χρόνο, 2-3 εφημερίδες, 5-10 θέατρα και 2-3 ταξίδια. Αυτή τη στιγμή το μόνο που κάνει είναι 2-3 ταξίδια γιατί είναι πιο εύκολη η διέλευση σε άλλες χώρες και αυτό τι είναι μόνο για να κάνουμε κάποια story. Και περισσότερο ειδονισμό. Μπράβο, μόνο για να κάνουμε κάποια story. Θέλουμε να πούμε. Και απόλαυση. Εντάξει, δεν είναι κακή απόλαυση. Όχι, αυτή να τη συνδυάζει με όλα τα υπόλοιπα. Σωστά. Λοιπόν, εδώ επομένως πρέπει να δώσει την κατεύθυνση ως πολιτεία. Η πολιτεία όμως και οι πολιτικές δυνάμεις, ξαναλέω, επειδή έχουν να κάνουν με τους ανθρώπους, θα φανεί από το ίδιο το πολιτικό προσωπικό αν μπορεί να το υπηρετήσει. Η γραμμή διαχωριστική που βάζω εγώ και είναι καθαρά πολιτική, είναι ότι πρέπει να αλλάξει η πολιτική σελίδα προσέγγισης.
όχι η αλλαγή της διαχείρισης. Δεν έχει σημασία να φύγει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας για να έρθει ένας άλλος διαχειριστής που θα πάρει τα επόμενα 50-60 δισεκατομμύρια ευρώ από την Ευρώπη και θα μπορέσει να τα διανύμει με τον τρόπο που αυτός θέλει. Ή θα αλλάξεις αυτό που λέμε παραγωγικό μοντέλο και κοινωνικό περιβάλλον, ώστε να δώσεις άλλη όθηση στην κοινωνία, ή θα κάνουμε μια από τα ίδια. Η χώρα όμως φθήνει. Κύριε Ελευθεριάδη, ακούγοντας αυτά τα πολύ ωραία που λέτε ως εκπαιδευτικός, το γυρίσετε βέβαια στην παιδεία, εγώ αλλού το πήγαινα, αλλά μου αρέσουν αυτά που λέτε. Φοβάμαι μήπως σας διαγράψουμε το Πασόκ. Γιατί η στάση του Πασόκ αυτή τη στιγμή και όλων των κομμάτων της αντιπολίτευσης επικεντρώνεται στο εύπεπτο και απλό να πέσει ο Μητσοτάκης. Ένας είναι ο αντίπαλός μας, ο Μητσοτάκης. Εντάξει, αυτό είναι πολιτική. Εδώ τώρα μιλάμε και λίγο φιλοσοφικά στο θέμα. Συγγνώμη, αλλά εγώ απαιτώ από την πολιτική να έχει έναν διαπαιδαγωγικό χαρακτήρα. Πρέπει να υπάρχει και αντίστροφη σχέση. Δηλαδή, όπως είπα ξεκάθαρα προηγουμένως, ότι θεωρούμε ότι οι πολίτες έχουν ευθύνες και έχουν βαρύτατες ευθύνες. Με την αμάθειά τους και τον τρόπο με τον οποίο δεν ενδιαφέρθηκαν για τα κοινά, έχουμε φτάσει στον εκφυλισμό στον οποίο είμαστε. Και φυσικά η καινούργια γενιά, αν τη θεωρούμε σε κάποια σημεία λάθος, αυτή δεν οφείλεται από μόνη της, δεν γίνονται τα λάθη δια παρθενογενέσεως, προέρχονται από τους προηγούμενους. Επομένως, η πολιτική πρέπει να έχει και έναν διαπαιδαγωγικό χαρακτήρα. Όλα αυτά τα πολύ ωραία που λέτε έρχονται σε αντίθεση με όλα τα κόμματα της αντιπολίτευσης που λένε ένας είναι ο εχθρός, να φύγει αυτή η κυβέρνηση του Μητσοτάκη. Συγγνώμη κύριοι, δεν είναι αυτός ο εχθρός, κατά τη γνώμη μου ως πολίτη. Ο εχθρός είναι αυτά που λέτε εσείς. Αυτά που λέω ότι είναι εχθρός. Αυτά που λέτε εσείς ότι είναι εχθρός, προφανώς. Ναι. Κοιτάξτε. Καταλαβαίνω ότι είναι άλλο το ένα το σημείο της πολιτικής συζήτησης και είναι άλλο το κομμάτι το οποίο έχει να κάνει και με την υπάρχουσα. Είδα ότι συζητάμε τώρα κάποιο χρονικό διάστημα και δεν έχω πει σχεδόν καθόλου τη λέξη Μητσοτάκης και Νέα Δημοκρατία. Γιατί έχουμε βάλει μια κουβέντα η οποία έχει πολιτικά χαρακτηριστικά, βαθέως όμως σημασίας, που έχει να κάνει, ας πούμε, με την ίδια την κοινωνική ύπαρξη. Το πώς δηλαδή αντιλαμβανόμαστε τη σχέση των πολιτών μες στην κοινωνία. Προφανώς τις πολιτικές τις χαράζουν τα κόμματα. Δηλαδή, έχει αποδείξει η κυβέρνηση, στη δικιά μας ανάγνωση, ότι δεν την ενδιαφέρει να αλλάξει αυτό το πολιτικό τοπίο, δεν την ενδιαφέρει να αλλάξει την πολιτική σελίδα. Κάνει διαχείριση. Εγώ τη λέω λογιστική, εσείς μπορείτε να την πείτε επικοινωνιακή και στην ουσία να είναι ένα μοτίβο το οποίο τα περιλαμβάνει και τα δύο. Για να αλλάξει αυτό, δεν λέω ότι μπορεί να αλλάξει από τη μία μέρα στην άλλη. Λέω όμως ότι άμα θες σε αυτή τη γενιά να ασχοληθείς με την πολιτική, η οποία να αφήσει μια παρακαταθήκη, δεν έχει νόημα να συζητάς για θέματα τα οποία είναι καθαρά αριθμητικά. Δεν με ενδιαφέρει, μπορεί να έχει τη σημασία του, μπορεί να ακούγεται και πιο εύκολα στους πολίτες. Δεν με ενδιαφέρει να βγω να πω εγώ, ως γραμματέας που έχω μια διαδρομή στην πόλη, ότι θέλω, κύριοι, το επόμενο επίδομα ενοικίου να μην είναι 220 ευρώ, να είναι 300 ευρώ. Δεν έχει διαφορά. Γιατί θεωρώ ότι δημιουργούμε και συνεχίζουμε ένα φαύλο κύκλο, ο οποίος δεν κάνει κάτι στο να λύσει το θέμα. Απλά το διαιωνίζει. Πώς λύνεις ένα θέμα με βαθιές τομές. Τι θέλεις, θες να λύσεις το στεγαστικό, θες να λύσεις το δημογραφικό, θες να λύσεις την περιφερειακή ανάπτυξη, την ταυτότητα της πόλης. Αυτά, ξέρετε, δεν είναι πράγματα τα οποία δεν είναι αλληλένδετα. Όταν διαβάζεις τα πράγματα από πάνω επιγραμματικά και λες στεγαστικό, πάρε 200 ευρώ για να πληρώσεις το ενοικιό σου, δεν σε ενδιαφέρει να το λύσεις. Σε ενδιαφέρει όντως η επικοινωνία της στιγμής, η φωτογραφία, η λεζάντα στην εφημερίδα και σε ενδιαφέρει απλά να προσπεράσεις τον κάβο για ένα εξάμηνο. Ξέρεις πώς το λύνεις? Κοινωνική κατοικία. Δημιουργείς μεγαλύτερη προσφορά από αυτό που υπάρχει στη ζήτηση. Είναι τόσο απλό. Ας πιάσουμε το Πασόκ του σήμερα λοιπόν. Του σήμερα βέβαια. Είπατε για περιφερειακή ανάπτυξη. Η περιφερειακή ανάπτυξη ήταν ένας από τους στόχους του αρχικού Πασόκ, του κινηματικού Πασόκ, που τότε ήταν πάρα πολύ ισχυρό. Τι κάναμε? Αντί να κάνουμε την περιφερειακή ανάπτυξη, να ενώσουμε την Ήπειρο με την Πελοπόννησο με την Θράκη, να φτιάξουμε αυτό που λέμε εσωτερική ενσωμάτωση της χώρας, πήραμε το πακέτο Delors και φτιάξαμε 7.000 μικροέργα, το οποίο είχαν ψηφοθυρική. 20.000 ήταν πάντως, επειδή θυμάμαι το προεκλογικό σποτ του 2000 που έλεγε 20.000 έργα, μικρά και μεγάλα έργα σε όλη την Ελλάδα. Δεν θα διαφωνήσω, μπορεί να είναι και πολύ περισσότερο, έτσι. Κατασπαταλήθηκαν χρήματα λοιπόν. Γιατί σημαίνει κατασπατάληση όμως το να φτιάξεις 20.000 έργα, που τα οποία του τότε δεν ξέρεις αν χρειάζονται και πόσο χρειάζεται? Γιατί στα 20.000 έργα ήταν τότε δεκάδες νοσοκομεία σε όλη την επαρχία και στα κέντρα υγείας. Σας διατυπώνω τον αντίλογο, με τον οποίο δεν είμαι και πάντα σύμφωνος, αλλά σας τον διατυπώνω. Γιατί τότε συζητήθηκε πολύ και λέγανε ότι 1.000 πάρκα δεν παράγουν τίποτα. Ένα εργοστάσιο όμως παράγει πολλά και μπορεί να φτιάξει 10.000 πάρκα. Ήταν η σύνοψη της αντίρρησης. Και εν πάση περιπτώσει η περιφερειακή ανάπτυξη, που σημαίνει εσωτερική ενσωμάτωση της χώρας, δηλαδή
να έχουμε ένα πληθυσμό διασυνδεδεμένο και σε ένα κοινό παρονομαστή μιας οικονομικής διαβίωσης ευπρεπούς, αυτό ανήκει σε ένα από τα ευρωπαϊκά κεκτημένα. Γι' αυτό μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έτσι. Γιατί είναι και το πρώτο βήμα για να πάμε και στο δεύτερο βήμα, να ενσωματωθούμε και με τους υπόλοιπους λαούς και χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να αποκτήσουμε και το δικό τους βιωτικό επίπεδο. Βήμα-βήμα γίνονται αυτά. Εμείς το χάσαμε αυτό. Το πακέτο Delors έπρεπε, κατά τη γνώμη των τότε αναλυτών, έπρεπε να ενσωματωθεί σε έργα ανάπτυξης και όχι σε έργα βιτρίνας και ψηφοθυρικού περιεχομένου. Εν πάση περιπτώσει όμως, ανεξαρτήτως του τι έγινε τότε, βλέπουμε κάτι τέτοιο να συμβαίνει και τώρα. Διαφωνείτε? Εγώ διαφωνώ στο τότε, καταρχήν να πω. Γιατί τα έργα που ήρθαν από τα μεσογειακά ολοκληρωμένα πακέτα, MOP, από το πακέτο Delors, από όλα τα πακέτα του τότε, μιλάμε για έργα υποδομών. Το να πούμε ότι ήταν τότε επικοινωνιακά έργα, το να κάνει στην Εγνατία Οδό ή να κάνει στη γέφυρα 2 Αντίριο. Για την Εγνατία Οδό. Η Εγνατία Οδό ήταν το γεφύρι της Άρτας τότε που δεν γινόταν επειδή πηγαίναμε στα μικροέργα. Αλλά έγινε τελικά. Ναι. Έγινε όμως από κάποιους. Έγινε από κάποιους και καταπολεμήθηκε. Πότε έγινε και πώς έγινε? Τι θα πει πώς έγινε? Πώς έγινε σημαίνει ότι νομίζω ότι τελικά για να ολοκληρωθεί έχουμε εξαρτήσει τη χώρα από ξένα άρματα και δεν ασκούμε εθνική πολιτική. Κοιτάξτε. Εδώ τώρα πρέπει να κάνουμε μια ανάλυση και μια συζήτηση του τι παραλαμβάνεις όταν ασκείς πολιτική και τι παραδίδεις. Το να πω εγώ ότι ας πούμε το 98 που παραδίδεται ένα νοσοκομείο, το νοσοκομείο Σερών, έπρεπε ή δεν έπρεπε να γίνει και να το πω το 2025 δεν έχει κανένα νόημα. Γιατί ξαναλέω, οι συνθήκες του 98 είναι οι συνθήκες του 98. Την πολιτική την ασκείς το 98, το 97, βλέπεις τι χρήματα έχεις και αναλαμβάνεις την πολιτική πρωτοβουλία να δεις πώς θα τα κατανεμήνεις. Έχει σημασία. Αλλά η χώρα έφτιαξε υποδομές ακριβώς λόγω της ορθής ή μη ορθής, αυτό είναι σε εισαγωγικά, στο να λύσει ο καθένας, χρήσης των ευρωπαϊκών κονδυλίων. Είναι η ίδια η χώρα του 80, του 90 και του 2000. Όχι. Αυτό επομένως βαφτίζεται. Αλλά έχει και πολλές ομοιότητες. Σίγουρα, γιατί έχει και μια συγκεκριμένη θεσμική ιστορία. Άρα λοιπόν μπορεί να μην έχει νόημα για το νοσοκομείο του Κιλκής που είπατε. Των Σερών. Το οποίο είναι πραγματικό, γι' αυτό το λέω. Οκ, αλλά μας δίνετε και πολύ ωραίες πληροφορίες. Αλλά έχω να σας πω ότι έχει απόλυτο νόημα στο τι γίνεται με τα κέντρα επαγγελματικής κατάρτισης σήμερα. Σήμερα. Σωστό. Ναι, αλλά από πού ξεκινάει? Πάμε τώρα από Γιατί τα κέντρα επαγγελματικής κατάρτισης είναι υπερκομματικό, διακομματικό φαινόμενο, ξεκινάει από πολύ βαθιά και μη μου πείτε ότι όλοι δεν ήξεραν, πολίτες και πολιτικοί, τι συμβαίνει. Μπορεί να ξέρανε. Είστε εκπαιδευτικός, δεν μπορείτε να μου πείτε εσείς ότι είναι εκπαίδευση το να βάζεις κάποιον να ακούει μέσα από τον ηλεκτρονικό υπολογιστή κασέτα. Εδώ τώρα έρχεται το επομένως το μοτίβο αυτής της τρευλής διαχείρισης των χρημάτων, το οποίο είναι διαφορετικό από τα έργα υποδομής που πάμε στο πριν και έχει να κάνει με την ευκολία με την οποία κυνηγάει η πολιτεία να αντλήσει τα ευρωπαϊκά κονδύλια, δίνοντάς τα απλά για να πει ότι παρέχω και μπορώ να έχω απορρόφηση των χρημάτων. Είδατε την ομοιότητα με το πακέτο Delors? Όχι, δεν βλέπω ομοιότητα εγώ. Γιατί το πακέτο Delors σου καταλήγει σε ένα έργο το οποίο παραμένει, ενώ τα χρήματα ευρωπαϊκά χρήματα, η ομοιότητα είναι ότι ήταν ευρωπαϊκά χρήματα εκείνα, ευρωπαϊκά χρήματα και τώρα. Και η λογική είναι. Είναι η ίδια σημασία της Εγνατίας Οδού με το ΚΕΚ το οποίο κάνει 750 ευρώ και δίνει ένα. Δεν είναι η ίδια η σημασία. Δεν είπα αυτό. Ο κοινός παρονομαστής όλων αυτών των πραγμάτων όμως είναι ότι είναι χρήματα που έπρεπε να πηγαίνουν σε συγκεκριμένους στόχους και ανάπτυξη και με τον ΟΠΕΚΕΠΕ το ίδιο συμβαίνει. Και αυτά χρήματα ήταν που έπρεπε να πηγαίνουν με σωστό τρόπο να διοχετεύονται και διαχρονικά και διακομματικά αυτά διοχετεύονταν λάθος. Εντάξει, εγώ έχω άλλη εκτίμηση των πραγμάτων. Έχω την εκτίμηση ότι η χώρα, και σας το είπα πριν, εάν δεν δημιουργεί θεσμούς οι οποίοι θα ελέγχουν και θα βάζουν το φίλτρο στο πώς έρχονται τα ευρωπαϊκά κονδύλια και πώς παρέχονται, δεν θα μπορέσει ποτέ να κάνει τα βήματα μπροστά. Δεν δέχομαι εγώ ότι όλοι είναι ίδιοι. Και δεν δέχομαι κυρίως γιατί το ΠΑΣΟΚ δεν είπε κανείς ότι όλοι είναι έχει να κυβερνήσει από το 2004 μόνο του σε συνθήκες κανονικότητας. Μην το πάμε ιδεολογικά, να ρωτήσω απλά ξεκάθαρα. Είναι αυτά τα θέματα, ΟΠΕΚΕΠΕ, κέντρα επαγγελματικής κατάρτισης και μύρια όσα που έχουν πνίξει τον πολίτη. Και όπου κινηθεί και όπου ακούσει και όπου πάει να ασχοληθεί με την επικαιρότητα, βλέπει από πίσω του και ένα σκάνδαλο. Αυτή δεν είναι η πραγματικότητα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Έρχονται από παλιά, έχουν αρχή, μέση, τέλος και έχουν διακομματική εφαρμογή. Όχι, διαφωνώ. Τα κέντρα επαγγελματικής κατάρτισης. Τα κέντρα επαγγελματικής κατάρτισης δεν είναι ένα σκάνδαλο. Είναι μια κακοδιαχείριση και κακή προτεραιότητα στις επιλογές. Προσέξτε το διαφορετικό που λέω σε σχέση με το σκάνδαλο ΠΚΠ. Το να επιλέξει η πολιτεία ότι εγώ παίρνω
κάποια χιλιάδες ευρώ και τα παρέχω μέσα από μια δυνατότητα όπου είναι να κάνει ο άλλος online μαθήματα, είναι μια κακή πρακτική. Είναι μια κακή πρακτική, δεν είναι σκάνδαλο. Συγγνώμη. Είναι μια κακή πρακτική. Συγγνώμη, όταν αυτό στην αγορά επικεντρώνεται σε 5-6 ανθρώπους. Είναι μια κακή πρακτική, ελιτισμού και μιας μίνι ολιγαρχίας. Κακό. Δεν μπορείς να το βαφτίσεις σκάνδαλο, γιατί δεν έχει το αντίστοιχο κομμάτι που είχε ο ΠΚΠ, που τι ήτανε? Ένα γαλάζιο σύστημα διαχείρισης χρημάτων από πάνω μέχρι κάτω, το οποίο έπαιρνε τα λεφτά και τα δίνει εκεί που δεν έπρεπε. Προσέξτε λίγο τη διαφορετικότητα, γιατί καμιά φορά μπαίνουμε στο ίδιο τρυπάκι. Πίσω από αυτό υπήρχε και πολιτική κατεύθυνση. Εγώ είπα από πάνω μέχρι κάτω και το βάζω ψηλά. Όχι, και πολιτική κατεύθυνση από το παρελθόν, σας λέω. Έτσι. Τον ΟΠΚΠ δεν ξεχνάμε ότι πριν τον ΟΠΚΠ και την διαχείριση και την ολιγαρχία που μου λέτε, υπήρχε μια πολιτική η οποία έλεγε ότι βγάλτε τον αγρότη από την παραγωγή του χωραφιού, δώστε του χρήματα να καθίσει στο καφενείο, για να προσαρμόσουμε την πολιτική μας την αγροτική στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό ήταν δεν δώσαμε εναλλακτικές. Λάθος. Ναι. Ήταν πρακτική. Είναι πρακτική λάθος. Ναι, αυτό. Δεν είναι. Για μένα, εγώ αυτό το ονομάζω, κοιτάξτε, τις πρακτικές, τις τόσο λάθος πρακτικές, ο κόσμος νομίζω θα συμφωνήσει μαζί μου και όχι με εσάς ότι τις ονομάζουμε σκάνδαλα. Σκάνδαλο όμως, γιατί καμιά φορά δεν πρέπει να γενικεύουμε, ειδικά όσοι έχουμε δημόσιο λόγο, είναι λίγο σχηματικό, πρέπει να προσέχουμε. Σκάνδαλο είναι αυτό το οποίο έχει την έννοια της παραβατικότητας της ανομίας. Το παράνομο. Παράνομο είναι να βαφτίσω ότι εδώ είναι βοσκοτόπι, ενώ δεν είναι. Παράνομο δεν είναι να πω ότι μοιράζω κάτι το οποίο είναι λάθος με τον τρόπο που το διαχειρίζεσαι. Γιατί θα τα μπερδέψουμε όλα. Και εκεί θα φτάσουμε στο προηγούμενο κομμάτι της κουβέντας που λέμε ότι τα βάζουμε όλα στο ίδιο πλαίσιο. Έτσι όμως ποιο γλιτώνεις? Γλιτώνεις αυτόν που έκανε την κακή επιλογή ή γλιτώνεις αυτόν που ηθελημένα, εσκεμμένα δημιουργεί ένα σκάνδαλο διαχείρισης? Σίγουρα το δεύτερο γλιτώνεις. Είναι σίγουρα δύο διαφορετικές ποιοτικές στάθμες. Εγώ δεν χρησιμοποιώ τη λέξη σκάνδαλο, αλλά είναι της επικαιρότητας λέξη. Εγώ χρησιμοποιώ τη λέξη ανήθικη πολιτική. Εντάξει, είναι σχηματικό. Και να σας πω την αλήθεια, με θυμώνει πολύ περισσότερο από ότι τα σκάνδαλα. Η ανήθικη πολιτική που ευνουχίζει το λαό μας, ευνουχίζει το έθνος μας και διαλύει την Ελλάδα και το κράτος μου, την θεωρώ εξίσου κακή με ένα σκάνδαλο. Και θέλω να σας πω επίσης ότι και στην περίπτωση των κέντρων επαγγελματικής κατάρτισης, όταν λέτε ότι πήγαν τα πράγματα σε μια μικρή ολιγαρχία, έτσι, από παλιά αυτή η ολιγαρχία εδραζόταν πάνω σε πολιτικές. Μία πολιτική, παραδείγματος χάρη, είναι η εξής. Δεν μπορεί να πεις είστε εκπαιδευτικός. Στο γραφείο. Ελεύθερος επαγγελματίας πλέον. Ελεύθερος επαγγελματίας, εκπαιδευτικός. Αλλά ξέρω την ιστορία. Ναι. Ωραία. Σαν ελεύθερος επαγγελματίας μου ταιριάζει ακόμα καλύτερα να σας πω. Τι θα πει πιστοποιητής? Εσάς σας πιστοποιεί κανείς σε σχέση με τον πελάτη σας? Όταν εσείς ανοίγετε ένα μαγαζί, είστε υποχρεωμένος να μην κλέβετε την εφορία, να μην έχετε κατσαρίδες στο μαγαζί και να έχετε πυρασφάλεια και μια έτσι ασφάλεια στο χώρο. Από εκεί και πέρα, όταν άλλος έρχεται, επιλέγει τις υπηρεσίες σας και σας δίνει τα χρήματά του, αυτός είναι ελεύθερος πολίτης να σας επιλέξει για αυτό που του καλύπτεται σαν ανάγκη. Δεν μπορεί να υπάρχει από πάνω ένας πιστοποιητής, ο οποίος να σας λέει ότι εσύ υπάρχεις και εσύ δεν υπάρχεις. Υπάρχουν συνθήκες και συνθήκες. Γιατί αυτό σε κάποια θέματα δεν μπορεί. Δηλαδή, μπορώ να πω εγώ ότι είμαι ένας γιατρός και επειδή δεν έχω κατσαρίδες, να έρχεστε εσείς να σας εξετάζω. Προφανώς. Άλλο το κομμάτι. Ναι, να πάμε σε κάποια συγκεκριμένα μοτίβα. Ναι, αλλά μεταξύ δύο γιατρών ή τριών γιατρών που ανταγωνίζονται και έχουν απόψεις ο καθένας. Δεν μπορεί να έρθει ένας πιστοποιητής και να πει αυτόν τον πιστοποιούμε. Όχι. Και ειδικά αν αυτός δεν είναι γιατρός, δεν έχει και τη γνώση. Ποια είναι η απάντηση σε όλα αυτά, ξέρετε? Η απάντηση σε όλα αυτά είναι ότι πίσω από κάθε σκάνδαλο, εγώ τη βάζω σε σχέση του αποτελέσματος και μου πείτε και εσείς τη γνώμη σας, γιατί αντιστρέψαμε τους ρόλους. Εγώ λοιπόν θεωρώ ότι η απάντηση πίσω από αυτό είναι ότι πρέπει να έχουμε ηθική πολιτική για να μην υπάρχουν σκάνδαλα. Όμως, επειδή η ηθική πολιτική, γι' αυτό ξαναέρχομαι εγώ να σας δώσω την απάντηση που έχω εγώ κατά νου, επειδή η ηθική πολιτική είναι πολύ σχετική, είμαι ηθικός, δεν είσαι ηθικός, είναι ο άλλος ηθικός, είναι σχετικό το πώς αντιλαμβάνεται ο καθένας την ηθική και μέχρι πού βάζει τα όρια της ηθικής, εκεί η απάντηση επομένως είναι αυτό που σας είπα πολλές φορές εδώ, οι θεσμοί. Οι θεσμοί οι οποίοι λειτουργούν διαχρονικά με την ιστορική συνέχεια ενός κράτους που σέβεται την κοινωνία και τους πολίτες, αυτοί είναι που πρέπει να βάζουν τα όρια και τους κανόνες. Τα όρια και τους κανόνες στην πολιτική και στην κοινωνική ζωή δεν μπορεί να τους βάζει ο κάθε άνθρωπος με βάση τους δικούς του κώδικες ηθικής και αξιοπρέπειας. Είναι λάθος. Γιατί για σας μπορεί κάτι να είναι σωστό και για μένα αυτό το ίδιο κάτι να είναι λάθος. Όμως οι θεσμοί θα ορίσουν αν αυτό τελικά ήταν σωστό ή λάθος. Άρα αυτοί θα μας δώσουν τον οδικό άξονα. Και γιατί λέω εγώ ότι πρέπει πάρα πολλές φορές τα κόμματα να παίξουν τον παιδευτικό τους ρόλο που δεν το κάνουν όσο πρέπει? Ωραίο. Γιατί τα κόμματα οφείλουν να έχουν μια ιστορική θεσμική
πολιτική, ιδεολογική συνέχεια. Άρα να μπορείς να υπερασπίζεσαι το έργο που έκανες, καταρχήν να το ξέρεις. Εγώ πιστεύω ότι άμα φέρετε εδώ πέρα 10 άτομα από αυτή τη στιγμή, θέλει ο καθένας να παίξει ένα πολιτικό ρόλο και τους βάλετε όχι ένα quiz δύσκολο, αλλά πάνω σε μια κουβέντα τους αναφέρετε 10 παραδείγματα του παρελθόντος, τα μισά μπορεί να μην τα ξέρουν. Γιατί πλέον οι περισσότεροι, όπως και η κοινωνία η ίδια, αντιλαμβάνεται την πολιτική σαν ένα lifestyle σκηνικό. Άρα θα πρέπει να έχεις την συνέχεια τη θεσμική για να μπορέσεις να απαντάς στα ερωτήματα και να πεις αυτό που το ξαναείπαμε και το οποίο επιμένω. Δεν είναι οι ίδιες οι συνθήκες προ-δεκαετίας, προ-20ετίας, το 1975 και του σήμερα όπως και του 35. Γιατί αν του 35 εμείς ξαναβρεθούμε εδώ καλή ώρα να είμαστε όλοι καλά και ξαναρωτάμε και απαντάμε τα ίδια, ξαναρωτάτε εσείς τα ίδια και εγώ ξαναλέω τα ίδια, σημαίνει ότι εμείς έχουμε χάσει το χρονικό πλαίσιο της εξέλιξης. Και έχουμε αποτύχει. Ναι, έχουμε αποτύχει. Γιατί θα συζητάμε τι. Γιατί το να συζητάω εγώ το 2025, 26 πλέον, που οι εξελίξεις τρέχουν, που η τεχνητή νοημοσύνη θα διαφοροποιήσει την όλη κατάσταση σε 4-5 χρόνια, που οι κλιματικές αλλαγές θα δυσχεραίνουν την ποιότητα ζωής και της δικής μας χώρας, που η μετανάστευση θα συνεχίζει και λόγω της απόρριας, της έλλειψης της φτώχειας, της έλλειψης σοβαρών συνθηκών ζωής στην Αφρική, η οποία γεννάει διαρκώς. Είναι ένα παγκόσμιο σκηνικό, δεν είναι κάτι το οποίο το βγάζουμε από το μυαλό μας. Αν εμείς δεν βλέπουμε το σήμερα, τα προβλήματα που θα έχουμε σε 5-10 χρόνια και συζητάμε σήμερα για το πώς εξελίχθηκαν τα πράγματα το 1985, αν θα έπρεπε να γίνει αυτό ή το άλλο, έχουμε αποτύχει έτσι και ως τη διαχείριση πολιτικής. Είχα να σας ρωτήσω πάρα πολλά ακόμα. Και γιατί δεν τα ρωτάτε. Γιατί μας τελειώνει ο χρόνος, αλλά δεσμεύομαι ότι θα τη συνεχίσουμε αυτή την ωραία Σας ενημέρωσαν από το κοντρόλ δηλαδή. Ναι, ο κύριος Αρίστογλου μας φωνάζει. Αλλά θέλω να σας πω κλείνοντας ότι πραγματικά ευχαριστήθηκα αυτή τη μη τετριμένη συζήτηση και την θέση σας για τους θεσμούς την υιοθετώ απόλυτα, μαζί με την ηθική και την διατύπωση ερωτήσεων, γιατί αυτές είναι η αρχή των απαντήσεων. Ελπίζω να μην έχετε προβλήματα και μπελάδες με το Πασόκ με αυτά που είπατε, γιατί... Μα το λέτε σαν να έχω πει κάτι που είναι εντελώς εκτός ιδεολογικού και αξιακού πλαισίου του Πασόκ. Το Πασόκ, ξέρετε, είναι οι άνθρωποι του. Δεν ξέρω το ιδεολογικό και το αξιολογικό του πλαίσιο. Ξέρω ότι στην καθημερινή πολιτική πρακτική που εγώ παρακολουθώ, λίγο αυτό το έχω χάσει. Το 1996, επειδή ξεκινήσατε με αυτό για να κλείσω με αυτό, το Πασόκ δεν ήταν το παράδειγμα στο οποίο δρομολογήθηκαν συγκρούσεις πολιτικές, ταυτοτικές, έντονες? Διασπάστηκε το Πασόκ? Όχι. Το Πασόκ επομένως αντλεί τη δύναμή του. Εκπαραθυρώσαν το καλύτερο κομμάτι του. Κανένας, όλοι εκεί ήταν το 1996. Εκπαραθυρώσαν το καλύτερο κομμάτι του. Το Πασόκ του αντλεί τη δύναμή του από τα στελέχη του. Το πατριωτικό κομμάτι. Εμείς είμαστε το πατριωτικό κομμάτι του Πασόκ. Εμείς. Ξαναγεννήθηκε. Δεν ξέρω αν ξαναγεννήθηκε. Γιατί τότε το πατριωτικό κομμάτι φημώθηκε. Εν πάση περιπτώσει, θα τα ξανασυζητήσουμε αυτά πολλές φορές. Σας ευχαριστώ πραγματικά θερμά για τη μη τετριμένη συζήτηση, θα τη χαρακτήριζα. Και εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εύχομαι υγεία στον κόσμο καταρχήν, κλείνοντας με αυτό. Και επίλυση προβλημάτων. Να είστε καλά. Γεια σας.